έχεις σκεφτεί ποτέ πόσο πολύτιμα είναι όλα αυτά που θεωρείς δεδομένα δικά σου? Έχεις διανοηθεί ποτέ πως όλα αυτά μπορεί να φύγουν μέχρι να ανοιγοκλείσεις τα βλεφαρά σου? Έχεις οραματιστεί ποτέ πως θα ήταν η ζωή χωρίς να έχεις δίπλα σου την οικογένειά σου? Έχεις κλάψει με λυγμούς ποτέ όταν κάποιος που αγαπούσες έφυγε και δεν είναι πλέον κοντά σου? Μην ξεγελιές από το χρόνο, αλλά παρέρχονται οι περασμένες στιγμές, σε κοιτούν, σε μέμφονται. Μιλώ για αυτά που φύγαν και για αυτά που έπονται, γιατί τα λάθος λόγια που έχεις πει δεν επιστρέφονται. Μιλώ για όλα εκείνα που δεν εκτιμάς, που ξεχνάς ή που φοβάσαι να τους πεις πως τα αγαπάς. Μιλώ για αυτά που κάθε μέρα προσπερνάς, που σε περιμένουν κάθε μέρα σπίτι όταν γυρνάς. Σαν ένα φίλο αγαπημένο παιδικό σου, σαν ένα μήνυμα απλό στο κινητό σου, σαν ένα χάδι της μητέρας στα μαλλιά σου, σαν ένα παθιασμένο φιλί απ' την κοπελιά σου. Πράγματα τόσο μικρά μα τόσο πολύτιμα, πράγματα που δεν θεωρείς